Γεια σε όλους, Σπάρης εδώ και σήμερα δοκιμάζουμε γλυκά. Γιατί συνέχεια λέω γλυκά. Δοκιμάζουμε snacks από Βουκουρέστι. Αυτή τη φορά σε αυτό το επεισόδιο δεν έχουμε τόσο πολλά όσο το προηγούμενο βίντεο, αλλά κάτι θα δούμε. Έχουμε επίσης και δύο ποτά, θα τα δείτε όλα στην πορεία. Τι θα συνδυάσουμε τα τέτοια ή... Εγώ θα μιλήσω. Ναι. Γεια σας παιδιά. Ωραία. Ξεκινάμε πρώτα με αυτό εδώ. Όπως ξέρετε θα τα βαθμολογούμε στο τέλος. Λοιπόν, ορίστε. Είναι διαφορετικές γεύσεις. Α, είναι το κάθε ένα διαφορετικό. Ναι. Ναι. Το σωστό το unboxing. Λοιπόν, μισό να δούμε τι έχει. Τσέρι. Έχει τσέρι. Αυτό έχει κεράσει. Λοιπόν, θα δοκιμάσω και εγώ με τσέρι. Μπορεί να είναι ωραίο. Και αυτό έχει μπισκότο. Αυτά έχει μόνο. Εσύ τι πήρες? Με τσέρι. Σίγουρος? Ναι. Α, τσέρι. Τσέρι, ναι. Τσέρι και μπισκότο. Ω, έχει ωραίο. Γεια. Έτσι είναι ωραίο. Έντονο πολύ. Πολύ έντονο. Σου έρχεται στην αρχή ωραία γεύση, μετά όντως έρχεται λίγο έντονη. Σαν να έχει αλκοόλ μέσα. Αυτό τι είναι? Ναι, ισχύει αυτό. Μπισκότο. Όχι, αυτό είναι κεράσι. Πάλι. Μπισκότο, εγώ ανοίγω εδώ. Δύο γεύσεις έχει. Μία κεράσι, μία μπισκότο. Αυτές σίγουρα έχουν αλκοόλ μέσα, παιδιά. Σου έρχεται όντως. Α, μπράβο. Με ρούμι. Πολύ έντονα. Έρχεται έντονη μυρωδιά. Ισχύει εδώ. Ω. Και μυρωδιά και γεύση. Οκ. Εντάξει. Πόσο τις βαθμολογίες? Με μεθυμίσεσαι. 6. 5. 5 με 6. Ή 5 ή 6. 5. Εγώ θα βάλω 6. Ούτε εμένα με τους τόσο πολύ, εντάξει, απλά είχε έντονη μυρωδιά όπως σας είπαμε. Ναι, δεν είχε wow γεύση. Πάμε στο επόμενο. Αυτά. Τα μπισκοτάκια. Μπισκοτάκια με μέλι. Από ό,τι βλέπω. Αυτά εδώ. Τούρτα ντόλτσε. Μάλλον έτσι, δεν ξέρω. Πάρε. Για να δούμε. Εντάξει, δεν είναι άσχημο. Δεν ενθουσιάστηκα καθόλου. Εμένα μου αρέσουν, δεν είναι άσχημο. Κάτι μου θυμίζει, αλλά δεν μου θυμίζει, δεν ξέρω. Gingerbread είναι. Gingerbread. Με μέλι. Εντάξει, δεν ξετελέρομαι, αλλά σχετικά μου αρέσει. Οκ. Εγώ θα βάλω ένα 7. Για το συγκεκριμένο. 6. Πάμε στο πρώτο ποτό που είναι... Τι είναι, μάγκο. Μάγκο, όμως μάγκο από ό,τι καταλαβαίνω. Τώρα θα δούμε. Είναι πολύ ωραίο. Είναι ωραίο, αν και δεν πίνω γενικά μάγκο. Τιμώ μάγκο και τέτοια. Μάνγκο πάσουν. Μάγκο... Το μαρακούλα δεν ξέρω τι είναι, μαρακούζα. Τέλος πάντων, μ' αρέσει. Ναι, και εμένα μου αρέσει. Έγινα στο 10. Δεν θα βάλω 10 ή 9, θα βάλω 8.
Πιστεύω είναι normal. Ναι, μια χαρά είναι. Πάμε και στα επόμενα. Ας συνεχίζουμε με γλυκά. Ναι, να τα τελειώσουμε όλα τα γλυκά. Ή όχι. Ξεκινάμε με αυτό. Ναι, λοιπόν. Μπισκοτάκια. Αυτά εδώ. Κακάο, κάτσε αυτό. Ίδια είναι, ίδια. Ίδια είναι. Οπότε μια γεύση. Είναι τέτοια φάση. Τώρα. Thanks. Βαγιάτικο μπισκότο. Ναι, έχω λίγο... Σοκολάτα. Δεν με τρελαίνει. Μου είναι χάρη. Δεν μ' άρεσε καθόλου. Θα βάλω ένα 3. 3. Δεύτερος χυμός. Μήλο. Οι χυμοί μήλου μ' αρέσουν. Χωρίς πλάκα, τώρα δεν ξέρω αν θα είναι ωραίος. Θα δούμε. Πάμε, έλα. Όχι. Εντάξει, μ' άρεσε περισσότερο του μάγκο, είναι αλήθεια. Αλλά βάζω ένα 5. 5. 5. Τα σαλάμια. Έχουμε κάτι σαλάμια. Και στο προηγούμενο βίντεο σαλαμάκι και σε αυτό σαλαμάκι. Ναι, γενικά κάτι έχουμε μάθει με τα σαλάμια. Θα κοπούμε, να ξέρω. Ούτε καυτερό. Ήπιο. Σαλαμάκι γέρος. Ωραίο είναι. Πολύ ωραίο. Κλασικό. 8 στα 10. Είναι κλασικό σαλαμέρος. 9. Πολύ ωραίο. Έχουμε αυτά εδώ που δεν ξέρω τι είναι. Sticks. Θα κοπούμε πάλι. Ίσιο μυρίζει με το σαλάμι αέρος. Ναι, εγώ δεν δοκίμασα. Αλλά είναι διαφορετικό η γεύση. Τι το κόψες? Είναι κομμένη. Αυτό δεν τρελαίνει. Όχι. Μ' άρεσε. Μ' άρεσε. Μ' άρεσε. Ένα 2 στα 10. 3. Μ' άρεσε. Ξεχώρισαν σε αυτό το επεισόδιο το σαλάμι αέρα. Σαλαμάκι. Γιατί από τα άλλα τα γλυκά δεν μας άρεσε τόσο. Αν και μου είπε η αδερφή μου ότι περισσότερο γλυκά βρίσκανε παρά αλμυρά. Αλλά από τα γλυκά αυτά που δοκίμασα δεν μου άρεσαν τόσο πολύ. Άμα αυτό δεν είχε την έντονη μυρωδιά, θα ήταν top. Γεύση. Ναι, την έντονη γεύση θα ήταν top. Πόσο το βάλε, 7 νομίζω. Όχι, είναι πολύ έντονα. Αυτά όλα τα βρήκαμε στο αεροδρόμιο. Είχε πολλά τοπικά σνακ θεωρητικά. Είχε και τυριά, είχε τα πάντα. Αλλά κατά προτίμηση. Μας και ένα τυρί. Safe, σαλαμάκια. Αλλά ναι, ήταν και ακριβά. Να το πούμε αυτό. Πολύ ακριβά. Οπότε αυτό ήταν το σύντομο επεισόδιο. Λογικά θα είναι μικρό σιδάρια. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Κάντε like, subscribe αν σας άρεσε. Κάντε share το βίντεο αν θέλετε. Και φυσικά γράψτε κάτω στα σχόλια από πού αλλού θα θέλετε να σας φέρουμε. Και σας έχω και μια ανακοίνωση ότι σε λίγο καιρό θα υπάρχουν και γλυκά από Βαρκελόνη. Γλυκά. Γιατί συνέχεια γλυκά, γιατί μου άρεσαν τα γλυκά. Θα έχει snacks από Βαρκελόνη. Σε λίγες μέρες. Τα λέμε. Bye!